Αν έχεις δει Harry Potter, σίγουρα ξέρεις ποιοι είναι οι Muggles. Πάμε στοίχημα όμως ότι δεν ξέρεις την αληθινή και λίγο παράνομη ιστορία αυτής της λέξης. Συγγραφέας J.K. Rowling είχε πει ότι είχε εμπνευστεί τη λέξη από το αγγλικό mug, το οποίο εκτός από κούπα στην αργό σημαίνει κορόιδο ή αυτός που ξεγελιέται εύκολα. Του έβαλε και την κατάληξη «δε» για να το κάνει πιο χαριτωμένο και γλυκούλι. Όμως, αν ψάξουμε την ιστορία της γλώσσας, η λέξη υπήρχε πολύ πριν τη χρησιμοποίηση η Rowling. Το 1920, στη jazz σκηνή της Νέας Ορλεάνης, η λέξη Muggles χρησιμοποιόταν σαν αργό για μαριχουάνα. Μέχρι που και ο θρυλικός Louis Armstrong έχει βγάλει ακριβώς με αυτόν τον τίτλο αυτό εδώ το κομμάτι, το 1928. Τι μαθαίνουμε από αυτό? Πρώτον, το mug, εκτός από κούπα, είναι και μια λέξη στην οποία αναφερόμαστε για να πούμε κάποιον αφελή. Όχι πολύ ευγενικό, αλλά σίγουρα πρωτότυπο. Και δεύτερον, ακόμα και αν η ιδέα σου δεν είναι πολύ πρωτότυπη, μπορείς να πείσεις όλο τον κόσμο ότι είναι. Είμαι η Σόφη, καθηγήτρια αγγλικών. Αυτή εδώ είναι η σειρά Pop Origins που μαθαίνουμε από πού προέρχονται λέξεις της pop κουλτούρας. Γράψε μου στα σχόλια ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία Harry Potter και ακολούθησέ με για περισσότερα.